Ποια είναι η άποψή σας για τα παλιά τρομοκρατικά οχήματα, σαν αυτά τα δύο που βλέπουμε εδώ? Τα δύο είναι υπέροχα. Προτιμούμε ελεύθερα τους Ρώσους λόγω ιδεολογίας. Βέβαια το Escort είναι ιστορία μεγάλη. Ό,τι θέλω κάνω, εγώ μου νόπα. Αλλά αν ήταν ένα JDM, ας πούμε, Χατσιρόκου, ένα Χακοσούκα, ένα... Τώρα ας πούμε ποιο να λέγαμε πάλι, ένα έτσι τέτοιο. Ένα S2000 Peugeot 207. Όχι, όχι, τώρα αυτά από εμένα. Θες να σημειώσεις κάτι, να πεις εσύ κάτι? Όχι φίλε μου, εγώ με κάλυψες απόλυτα, μπορώ να πω. Ναι. Και ωραία, είναι. θα τα δούμε σε λίγο στην πίστα, να δούμε τι κάνουν τα πράγματα αυτά. Θα κάνουν, τώρα έχουν διπλασιαστεί τα άλογα λόγω καιρού. Φίλε, τώρα έχει... Να μην έχει κάρτα μετά, να μην μπορείς να βγάλεις βίντεο, μαλάκα. Εδώ έχουμε τον ιδιοκτήτη του Βάζ Ζικουλή, γνωστού και ως Ράτα 105. Πόσο έχει? Το Όφι, Κάπα, Κόπ, τι σημαίνει Όφι?